Στο πόλεμο! Τι? Kevin. Δεν το έχω ψάξει αυτό. Σε βρήκε, Ανδρέα! Δεν το έχω ψάξει εγώ αυτά. Bad plug. Μαμά, ο μπαμπάς ο Γιάννης, πού είναι? Θα έλεγα πως κερδίζουμε και μετά το σκορ. Εσύ τι σπουδάζεις? Εγώ είμαι αλφάβητος. Τι είσαι Τι είσαι? Αγόρι μου, κάποια μέρα θα γυρίσει. Μη. Nein. Για ποιο λόγο να ρίξει utility? Ευτυχώς όλος είναι χαζός. Θα γυρίσει, είναι στο Μιράζ αυτή τη στιγμή και προσπαθεί να σώσει τη ζωή του και την ελευθερία μας. Για την ελευθερία μας παλεύει ο μπαμπάς σου. Είδατε που έκαναν alley-oop έναν child predator σε ένα σούπερ μάρκετ. Ναι, το είδα. Σκάσε. Σκάσε, μαλάκα. Χαμόμανε. Και εσύ τι θα λες, μου πονάει το κεφάλι και έχω κάνει εγχείρηση στα αρχίδια μου. Στα αρχίδια μου με έχεις κάνει εγχείρηση στο παπάρι σου. Γιατί ψάχνεις πρώτα, Αλέξανδρε? Εκεί! AK, όπερα, βόπερ! Εκεί πρέπει να είσαι, Γιάννη. Είναι μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Θα αφήσω για το πληκτρολόγιο μου αν θες να το γεμίσω. Δεξιά. Πληροφορική, μάλλον σε κολέγιο. Με λίγα λόγια είναι πλούσιος, αλλά οι γονείς του είναι χωρισμένοι, οπότε δεν ξέρω πώς. Είμαι η πανσύγνωστη πλούσιοι αστυνομικός και άνεργη μάνα. Silent. Σ' ακούω. Όχι, είναι silent. Έλα ρε! Άγγελε τι κάρτες, μπρο. Άγγελε! Για τα παιδιά σου, για την οικογένειά σου, για την πατρίδα σου. Για τη θρησκεία σου, για τα πετρέλαια της χώρας σου. Εκεί, για τη θρησκεία σου ξανά. Έπεσε. Άγγελε, φύγει. Πίσω βγει. Δεξιά, εδώ. Τελείωσαν οι σφαίρες ρε μαλάκα. Τι είναι αυτά μου πονάει το κεφάλι. Άγγελε, εσύ τι να κάνεις, Λουκέμπρο? Εγώ και ο Τσέντερ είμαστε κουβαλάμερικά. Μπρο, μου πετάει. Ναι. Τι στείλε, με ακολουθάς στο Instagram. Έχουμε γίνει φίλοι. Δεν γίνεται να μην έχουμε γίνει φίλοι και να μιλάμε. Πού είναι, για να δω. Ερμός κάτω παύλα κάπα. Στο DM, έχω το νερό στη ζέστη. Έχω αλήθεια για τον ψεύτη. Πάντα στο κύμα σαν τσέτσι. Δικός. Έχω αλήθεια για τον ψεύτη. Τι είμαι φεμινιστής και 6'5 by the way. Και λατρεύω όλες τις γυναίκες του κόσμου. Κάνω ρε μαλακα. Κάποιος να με σταματήσει. Σε σταμάτησε αυτός. Όχι ρε, δεν με σταματήσω. Άγγελε, πίδα. Μια χαρά. Με σταμάτησε. Γιατί τις προάλλες χθες ήταν η Παγκόσμια Μέρα της Γυναίκας. Γι' αυτό θα παίξει σήμερα, Γιάννη. Γι' αυτό σήμερα θα παίξει καλά. Γιατί χθες ήταν η Παγκόσμια Μέρα της Γυναίκας. Και τι είσαι εσύ, Γιάννη, ένας μεγάλος μονόδουλος. Και τι πρέπει να κάνεις, να γιορτάσεις την Παγκόσμια ημέρα γυναίκας κερδίζοντας ήλο στο πρεμιέρ. Τι άλλο να πω ρε μαλάκα Γιάννη. Κοινιά για σεξ στο κρεβάτι.
Είσαι φεμινιστής 6'5 by the way, πες μου. Ναι. Και τι κάνεις με τη ζωή σου, κάθεσαι, σε πονάει το κεφάλι με το CS. Όχι! 20 games θα παίξεις. Οκ. Θα σε πεθάνω στο CS σήμερα. Αριστερά! Πάνω! Κλάτσε Άγγελε, hold the red, kick. Αριστερά! Αριστερά, δεξιά! Hold the red. Αριστερά, δεξιά! Δεξιά είναι! Πήγαινε μαχαίρα. Αλυσίδες, σκληρές αλυσίδες. Όχι, θα σου πονάει το κεφάλι, θα θες να ξύσεις το δέρμα σου. Κάτσε γιατί με παίρνει ο μαλάκας ο πατέρας μου. Σκάσε ρε μαλάκα. Είσαι καθυστερημένος. I want to meet your madre, pay respects to your padre, mi amor. Oh, mi amor. Άγγελε, stop fuck off. I want to meet your madre, pay respects to your padre, mi amor. I want to meet your madre, pay respects to your padre, mi amor. Δεν είμαι, bro. So explain this though.